μάνα μου γλυκιά, μαντούλα μου γλυκιά, πού να σε αγκαλιάζω, πού να σε τρώω. Καρδιά μου, ψυχή μου, ούτε στον ύπνο μου δεν έρχεσαι, δεν ξέρω γιατί. Ίσως γιατί πονάς και εσύ το ίδιο σαν εμένα. Σηκώνω και κάνω την περάσα να μου πόρτεις και λέω μάνα, από πού έρχεσαι δεν θα πεις μια μέρα. Αχω, καρδούλες μου, ψυχή μου. Εξήμιση χρονών, 3 ο αδερφός μου, 9 η αδερφή μου. Και ήρθε τη δεύτερη μέρα και μας πήραν να θερηθώ στα πρόσφυγα. Μας πήγαν στην Κυριακιά, ναι. Αλλά γιατί είχα πολύ παρελθόν γιατί ήμουν άρρωστη. Αρρώστησα όταν ήταν η μάνα μου. Και αρρώστησε και ο αδερφός μου και τον πήγαν σε άλλο ίδρυμα, πιο κάτω στην Κηφισιά, το άλλο που με το πήγαν. Εκεί τελείωσα. Όταν μας πήρε το πατέρα μου να μας δει, πατέρα έτσι και το κλάκο προς την έντιο στο κάτω. Λέει, άσως πριν είμαι εγώ θυμός που δεν ήμουν για να πάω στην άνοιξη να πάω το Δίο στο Γιάννη να παίρνει το κόμμα. Και να μου πήρουν και δεν το πήγαινε τα μεγάλα ξέρεις αυτά. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ασχοληθήκατε μαζί μου λίγο. Εσείς χάσατε εγώ τη μάνα μου άψησε. Χάσατε τη μητέρα σας. Τη μάνα μου, ναι, τη μητέρα μου. Ήμουν 6 χρονών. 3 ήταν ο αδερφός μου ο μικρός και η αδερφή μου ήταν 9 χρονών, εγώ η πρώτη. Πώς τη λέγατε σας? Πανωρέα Μάριο. Είσαστε από εδώ? Ναι. Στην κάτω πλατεία έχω. Εσάς πόσος μένεις στο Παναγιώτα Βασιλακάκη στο πόδο Παταβρός μου. Στο Μάρι εγώ έχω στους γονείς μου το πατρόνιμο. Στην κάτω πλατεία εκεί που είχαν σκοτώσει και τον παπά και λίγο και πάνω και πάνω. Να είστε καλά, να τη θυμόσαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσείς να είστε καλά.